Στα βόρεια του αρχαίου θεάτρου υπάρχει ένα εντυπωσιακό άνδυρο που έχει λαξευτεί στο βράχος της Λάρισσας. Προς την πλευρά της πόλης οριοθετείται από ισχυρό πολυκονικό ανάλυμα με κεντρική κλίμακα. Στα ενεπίγραφα ανάγλυφα που κοσμούν το ανάλυμα απεικονίζονται οι επιτελείδες, χθόνιες θεότητες που σχετίζονται με την απονομή δικαιοσύνης, τιμωρία εγκληματικών πράξεων. Η σύνδεσή τους με τη λατρεία των σεμνών θεών στον Αθηναϊκό Αριοπάγο οδήγησε τους μελετητές να αναγνωρίσουν στον χώρο αυτό το κριτήριο. Εκεί, σύμφωνα με το μύθο και τη διοίκηση του περιηγητή Παυσανία, ο βασιλιάς Δαναός του Άργους διοίκασε τη μόνη από τις 50 θυγατέρες του, την Υπερμίστρα. Η Υπερμίστρα παράκουσε τη διαταγή του και δεν θανάτωσε την πρώτη νύχτα του γάμου το σύζυγό της, γιο του Αιγύπτου Λυγκαία. Ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας Αδριανός ίδρυσε το 124 με 125 μετά Χριστόν στο χώρο αυτό τον Νυμφαίο. Οι μνημιακοί κρίνοι αποτελούνταν από 2 δεξαμενές λαξευμένες στο βράχο. Είχε αναδομή από 8 πληθούς και με καμαρωτή στέγη. Στο κεντρικό σημείο του κτηρίου ήταν στημένο το άγαλμα του ευεργέτη της πόλης με τη μορφή του μυθικού ήρωα Διομήδη. Ένα πληνθόκτιστο υδραγωγείο μήκους 30 χιλιόμετρων περίπου μετέφερε νερό από το Κεφαλόβρυσσο στο Άργο.